Αλλά για να φτάσει μια σπονδυλική στήλη σε αυτή την κατάσταση, δυστυχώς δεν είναι κάτι που το βλέπουμε σπάνια, το βλέπουμε συχνά. Okay. Και αυτό δηλώνει μεγάλη ακινησία και ταλαιπωρία κατά τη διάρκεια της ζωής. Η συγκεκριμένη γυναίκα που είναι 80 χρονών τώρα ήταν εργάτρια στη Γερμανία σε εργοστάσιο χρόνια. Συν τα παιδιά, συν το ένα και το άλλο. Και όταν γύρισε Ελλάδα ήταν πάλι μαγείρισα σε εστιατόρια, οπότε καταλαβαίνετε, βαρύ χειρονακτική εργασία και μεγάλη ακινησία. Εντάξει, γυμναστική καθόλου και δεν συμμαζεύεται. Ναι. Το πρόβλημα, νομίζω, που αντιμετωπίζουν κάποιοι άνθρωποι που κάνουν χειρονακτική εργασία είναι ότι επειδή κάνουν χειρονακτική εργασία και είναι στην κίνηση, θεωρούν ότι δεν χρειάζεται να κάνουν. Power, ναι, ακριβώς, ότι έχουν αμυντικό. Και σου λέγουν γυμναστικά. Σηκώσα τα βάρη μου, πήγα στην οικοδομή μου, έκανα το τέτοιο, έκανα το άλλο. Και εκεί, νομίζω, με κάποιο τρόπο πρέπει να τους πούμε ότι ναι, μεν, αλλά. Γιατί κάνουν υπερχρήση ουσιαστικά του σώματός τους, οπότε πρέπει να βρουν κάτι να το αντισταθμίσουν όλο αυτό. Εδώ είχαμε ένα κυφωτικό άτομο, καθαρά. Έχει πεθάνει τώρα αυτός. Λάτρης της Ρακής. Ήτανε. Λάτρης της Ρακής. Πέθανε από εγκεφαλικό, αλλά εν πάση περιπτώσει. Καθαρά κυφωτικό άτομο, ο οποίος, αν και πολύ έξυπνος άνθρωπος, είχε παραδοθεί στην μεγαλοσύνη των γονιών, του πατέρα του ιδιαίτερα. Είχε σκύψει το κεφάλι του μπροστά στον πατέρα του, να το πω έτσι αλλιώς, μια ζωή. Πατέρας ο οποίος τον καταδυνάστευε και δεν κατάφερε ποτέ να αποδεσμευτεί από την οικογένειά του, έμεινε απάνδρευτος και εν τέλει το ρίξε στο ποτό και πέθανε πιο γρήγορα από τον πατέρα του. Εδώ τώρα πρέπει να είναι γύρω στα 52, κάπου εκεί πρέπει να είναι εκεί. Είσαι σε ανάγκη θεραπεία. Ναι. Ναι. Τι σωματικά θέματα. Δέστονα. Ναι, παιδί μου, εκτός από αυτό. Όμως μερικές και το ξεπούτνούσε, πώς του ήρθε να πάει. Βασικά... Μια μέρα που δεν ήπια. Ακόμα κατεβάσει τη ρακή. Κοίταξε, ήταν ιδιαίτερη περίπτωση. Ο Γιώργο τον λέγανε. Γιώργο Μπαγιαρντάκη, ο οποίος έκανε και 2 χρόνια σπονδυλοθεραπείας μαθήματα. Έλα. Ναι. Γιατί όμως, γιατί βρήκε μια οικογένεια, ρε παιδί μου, ξέρεις. Μια οικογένεια που τον δεχότανε, που τον αγαπούσε. Ναι. Που ξέχασε τον πατέρα. Ναι. Διέξοδο. Διέξοδο. Ευφύης άνθρωπος, αλλά τέλος πάντων ήταν υποπίεση συναισθηματική οικογενειακή και αυτή η πίεση τη βλέπετε στο σώμα του. Ναι. Κύφωση, πολύ σκληρό σώμα, αλλά και δυνατός άνθρωπος, έτσι, δηλαδή εργάτης ήταν, στα χωράφια, okay. Πάρα πολύ δυνατός, αλλά είναι ένα καθαρά κυφωτικό σώμα, όπως το βλέπετε, το κεφάλι πηγαίνει μπροστά, η θωρακική μοίρα πηγαίνει προς τα πίσω, το στήθος είναι βουλιαγμένο, η κοιλιά είναι προς τα έξω. Έχουμε ευθιασμό της οσφυϊκής μοίρας. Ποτέ δεν έφτιαξε, ενώ κάναμε πάρα πολλές συνεδρίες. Ναι, ποτέ δεν έφτιαξε το σώμα του. Okay. Ήταν στα όρια να έχει αγγελοποιητική σπονδυλοαρθρίτιδα. Δηλαδή, τόσο πολύ αγγελωμένη ήταν η σπονδυλική του στήλη, εν πάση περιπτώσει. Αλλά σας το δείχνω για να δείτε την κύφωση πώς είναι. Πώς ήταν και πώς παρέμεινε. Ναι, εδώ πέρα έχουμε ένα παιδάκι, το οποίο έχει έρθει και αυτό σε μένα, παλιά, με
Σκολίωση. Και είναι ένας τρόπος να παρατηρήσουμε τη σκολίωση. Ο ένας όμως είναι πιο κάτω, ο άλλος πιο πάνω. Το κεφάλι γερνεί από τη μία πλευρά ή από την άλλη. Όσο αφορά την νοητή ευθεία, μπορεί να διακρίνουμε την σπονδυλική στήλη να πηγαίνει έρθει στον τονόφι, αλλά βλέπουμε τα σημάδια όμως στην κάτω γωνία της ομοπλάτης. Η μία είναι ψηλότερα, η άλλη κάτω. Πάντως όταν βλέπουμε ώμο προς τα κάτω δεν είναι απαραίτητα. Όχι. Δεν είναι απαραίτητα, όχι. Γιατί, για παράδειγμα, Όχι. Αυτή είναι μια κοπέλα, η οποία έχει και αυτή σκολίωση. Και εδώ βλέπουμε μια λίγο πιο πολύπλοκη σκολίωση. Είναι σημάδια που έκανα στο σώμα της. Αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ είναι ότι οι άνθρωποι που έχουν σκολίωση έχουν ένα μυϊκό σύστημα που είναι όμοιο των εφήβων. Έχει παραμείνει. Είναι ομοίο των εφήβων, δηλαδή λεπτές σύνες, σκληρές, σαν τις χρονές της κιθάρας, δεν είναι στρογγυλά όπως στρογγυλή όπως όλοι οι άλλοι, ναι. Αλλά σαν να πιάνεις έφηβο. Είναι πολύ περίεργο. Η κοπέλα, ας πούμε, ένιωθε πόνο κάπου που... Ναι, η κοπέλα ερχόταν ειδικά για την σκολίωσή της, γιατί από μικρή την είχε τη σκολίωση και της είχαν βάλει μάλιστα κολάρο για αρκετά χρόνια, κολάρο που της άφησε σημάδια στο στήθος. Εννοείς το Κηδεμόνα. Ναι, Κηδεμόνα. Ήρθε για τη σκολίωσή της, την οποία τη διορθώσαμε αρκετά, αλλά η σκολίωσή της ήταν πολύ μπέρδεμα, γιατί όχι μόνο είχαμε σιγμοειδείς σπονδυλική στήλη, αλλά και στροφές περίεργες. Δηλαδή, άμα δείτε την ακτινογραφία της κοπέλας αυτής, το διάφραγμά της ήταν το ένας λοβός κάτω και ο άλλος λοβός ήταν πάνω. Το κηδεμόνα γίνεται αυτό. Όχι. Όχι, από τη σκολίωση. Γιατί έχουμε στροφή έτσι. Okay. Τώρα είναι αρκετά φτιαγμένη η σκολίωσή της. Όταν είχε έρθει ήταν χοντρό το θέμα. Θυμάσαι πού ένιωθε τους πόνους? Παντού. Παντού είχε κούραση, στην σπονδυλική στήλη μπορούσε να μείνει όρθια για πολλή ώρα κτλ. Εν τέλει αυτή η κοπέλα της είχαν, πώς το λένε, την είχαν, οι γιατροί της είχαν πει ότι θα ήταν καλό να μην κάνει ποτέ παιδί, λόγω του διαφράγματος, τη θέση του διαφράγματος, και έκανε ένα παιδάκι, μια χαρά. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα άτομο που έχει σκολίωση. Έτσι βλέπουμε τη σκολίωση, διαγνωστικά μιλώντας. Okay. Αυτός είναι ο τρόπος που τη βλέπουμε και όχι τόσο στις ομοπλάτες. Μα αν έχει σκολίωση ψηλά, θα μπορείς με αυτόν τον τρόπο να τη δεις? Ναι, όταν σκύψει κάποιος έτσι και τον κοιτάξεις, θα δεις αυτή την εικόνα. Και είσαι σίγουρος ότι είναι σκολίωση εκεί. Δεν βλέπεις ομοπλάτες, δηλαδή βλέπεις κατευθείαν στο τέλος της πολιτικής. Όχι μόνο στο τέλος, μπορεί να βλέπεις και στις ομοπλάτες. Ναι, και πάνω, εδώ. Μπορεί να το δεις τα βουναλάκια αυτά ή πιο χαμηλά, εξαρτάται τη σκολίωση. Πάντως εκεί τα βλέπεις. Ναι. Ωραία, σε μια τέτοια περίπτωση τώρα, τι ασκήσεις θα ήταν καλό ώστε να λίγο να το ασκήσεις? Γιατί εγώ τώρα είναι η δουλειά μου, ιδέα, τι είναι ιδανικό να κάνουμε? Να σου πω την αλήθεια, δεν υπάρχει ιδανικό. Πολλές μας είναι. Γι' αυτό επειδή βλέπω τη συγκεκριμένη, γιατί ας πούμε εγώ βλέπω έρχεται μια μαθητριά μου π.χ. η οποία είναι, δεν μπορώ καν να το κάνω πώς είναι, αλλά είναι, δηλαδή η μία πλευρά είναι ένα βουνό τελείως, είναι και έτσι, είναι και γιουβέτσι. Αλλά ας πάρουμε το απλό, ακριβώς. ότι η μία της πλευρά προεξέχει. Εγώ διαισθητικά πάω και της λέω, σπρώξε μου λίγο το χέρι, δηλαδή όταν στο τραπεζάκι, σωστά, ναι. σπρώξε μου το χέρι απ' την άλλη, να της ανασηκώσω λίγο την άλλη πλευρά. Σωστά. Αλλά λέω τώρα, μπορεί να είναι. Είναι μια πολύ καλή ιδέα, ανάμεσα σε πολλές άλλες. Μας είχε δείξει ο Ηρακλής τότε
σε ένα λάστιχο εδώ και πιάνεις το τραβάς μία από εδώ, κάνεις κάποιες επαναλήψεις και μετά από την άλλη μεριά βοηθάει και από τις δύο μερές που δίνει τη στήλη. Γιατί δεν πάνε να είναι στραβά, δεν μπορεί να δουλεύεις μόνο τη μία. Πρέπει να τη δουλεύεις αρμονικά και τις δύο για να... Ισόπως, ναι. Ναι. Μια άλλη ήταν αυτή που περπατούσαμε έτσι. Το μπουσούλημα επίσης μας το έδειξε. Τι αυτό κάναμε χθες. Ναι. Με τα πεδώματα χέρι, πόδι και ανάποδα. Και έβρισες 3 διαφορετικά σκαλοπάτια. Έπαιρνες αναπνοή, ανεβαίναμε στο ένα. Κρατιόμαστε. Μετά εισπνοή στο άλλο. Μετά στο από πάνω. Και έμενες αυτά με διάφορα σετ και επαναλήψεις. Αυτά ήταν πολύ καλά, γιατί εγώ τα έκανα σε μια ξαδέρφη που είχε κύφωση, έχει σκολίωση. Μεγάλη όμως, τώρα πια είναι 67. Μεγάλη διαφορά. Δεν είναι έφτιαξε τελώς, αλλά μεγάλη διαφορά. Πολλές, μετά στο κρεβάτι. Με τα χέρια που μου έδειχνε πιέζει αυτή και εσύ τις πρόβες, θα ανεβάζεις κάτι ραχιαίους και πολλούς ραχιαίους και οι στροφές αυτές που κάνουμε στη γιόγκα βοηθάνε και την όλη τη σχολική στήλη και τη μέση. Εγώ δηλαδή αυτές τις κάνω. Τις κάνω συνέχεια. Μέσα είμαι, λένε ωραία να... Στροφικές θέλει περισσότερο, στροφικές. Και με αναπνοή πολύ μαζί. Σε πλάγιες θέσεις, σε πλάγια θέση... Είναι σχολίωση. Από την άκρη πλευρά της σχολίωση, δηλαδή άμα είναι σχολίωση. Όχι, δεν παίζει σημασία. Και από τις δύο πλευρές. Ναι. Όχι. Και τις δύο το ίδιο. Και τις δύο το ίδιο. Και τις δύο το ίδιο δεν σταμπιλάρεις την μία κατάσταση. Ναι, αλλά είναι δηλαδή εσείς είναι θεραπευτικές εκείνη την ώρα. Δεν είναι κακή στάση. Δεν κατάλαβα γιατί κάνεις το ίδιο για μια για την άλλη. Για να μόσουμε εμείς από τις δύο πλευρές ώστε να σπρώξουμε τις ποδηλικές στιγμές. Ναι, αλλά έχεις από μια μεριά πολύ διάταση και από την άλλη έχει... μετά Χρειάζεται αν κάνεις ταινία μόνο με παθημένες. Και τα δύο. Άλλωστε είναι και καθρέφτης. Δηλαδή, εγώ αυτό σκέφτομαι ότι και το σώμα αντιγράφει. Όταν φτιάχνει το ένα, θα φτιάξει και το άλλο. Και είναι ισορροπία αυτό το πράγμα. Η ερώτηση νομίζω της ένθυσης είναι γιατί να μην δώσει σημασία. Αφού έχω σχολίωση από εδώ, γιατί να μην μείνω 20 δευτερόλεπτα εδώ και 10 δευτερόλεπτα εδώ. Αφού αυτό ούτως ή άλλως έχει τη διάταση και θέλω να δουλέψω εδώ την τόνωση του μη για να αρχίζει η σχολική στήλη να έρχεται πιο στο τέλος. Βάζεις λίγο παραπάνω από τη... Ναι, γιατί να μην δουλέψω λίγο παραπάνω από τη μία πλευρά που θέλω. Βάζεις παραπάνω σε. Αυτή είναι η ερώτηση. Ναι, βάζεις παραπάνω σε. Αλλά τις δουλεύεις και τις δύο πλευρές. Ναι, και τις δύο τις δουλεύεις. Απλά η μία Βάζεις 10 φορές. είναι να δουλέψεις λίγο περισσότερο από την άλλη. Έτσι το... Τι λες, δάσκαλε? Κοίτα, η σκολίωση όπως και η κύφωση, ιδιαίτερα αυτές οι δύο παθήσεις που ξεκινάνε από την παιδική ηλικία, δηλαδή από την εφηβική ηλικία, είναι αυτοάνωσες, θα έλεγα, παθήσεις της σπονδυλικής στήλης. Okay? Έχουν δημιουργηθεί, ναι, από ένα συναισθηματικό φόρτο και η μία και η άλλη. Παραδείγματος χάρη, ο Γιώργος είχε καταπίεση από τον πατέρα του ιδιαίτερα, οπότε έκανε υπόκληση της κεφαλής απέναντι στον πατέρα, έτσι και δημιουργήθηκε η κύφωση, αντί για να αυξηθεί ως άνδρας, προτίμησε για να είναι αρεστό και αγαπητό στον μπαμπά να κατεβάσει το κεφάλι, να κατεβάσει τους ώμους και να γίνει τελικά κυφωτικός. Πολύ απλά τα λέμε έτσι τα πράγματα. Όσο αφορά τη σκολίωση, φανταστείτε ένα δένδρο, ένα φυτό, το οποίο αναπτύσσεται ραγδαίως επειδή έχει τα νιάτα, έχει την ορμή ανάπτυξης και ξαφνικά του βάζετε ένα ταβάνι. Θα το εμποδίσετε να αναπτυχθεί, εκείνο όμως μέσα στην ορμή του θα συνεχίσει να αναπτύσσεται, οπότε αφού θα συναντήσει το ταβάνι, τι θα κάνει, θα βρει τρόπο να συνεχίσει την εξέλιξή του, παραμένοντας όμως στα όρια του ταβανιού. Okay? Εκεί πάλι βλέπουμε, συναισθηματικά μιλώντας, την οικογένεια. Okay? Ότι το παιδί δεν έχει χώρο ανάπτυξης μέσα στην οικογένεια, ότι νιώθει μεγάλη καταπίεση,
άσχετα αν δεν το αναφέρει, δεν το λέει, δεν το εκφράζει, είναι μια μεγάλη καταπίεση. Λοιπόν, όταν συμβαίνει όμως αυτό, η σπονδυλική στήλη που έχει την ορμή της, την ανάπτυξή της κτλ., παγιώνεται σε μια κατάσταση εν τέλει οστική, η οποία δεν είναι τόσο απλό. Μην νομίζετε να επανέλθει σε κάτι φυσιολογικό, άλλωστε μια σκολίωση ποτέ δεν επανέρχεται στο απόλυτό της, έτσι. Άντε, αν έχετε μια σκολίωση 45 μοίρες, ας πούμε, την κατεβάζετε μέχρι 28-30, που ήδη είναι αρκετά. Αλλά από εκεί κάτω δεν πάει, παραδείγματος χάρη. Και αν έχετε μια σκολίωση σε 15 μοίρες, μπορείτε να την κατεβάσετε μέχρι 8-9, στην καλύτερη περίπτωση, από εκεί κάτω δεν πάει. Πάντα θα υπάρχει δηλαδή μια σκολίωση, ένα υπόλοιμα. Εντάξει. Γιατί παγιώνεται η σπονδυλική στήλη σε ένα σημείο. Εκεί που είναι δύσκολες οι σκολιώσεις είναι όταν έχουμε και στρέψη και στροφή και σκλήνηση των συνδέσμων της σπονδυλικής στήλης, και οστεόφυτα. Οπότε τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να κάνετε ασκήσεις μιας μικρής ομάδας που να στοχεύουν μονάχα ένα σπόνδυλα και όχι έναν άλλον. Και αν στρέφει έτσι, παραδείγματος χάρη, η σκολίωση είναι έτσι και νομίζετε εσείς ως θεραπευτές ότι αυτή η πλευρά είναι πιο εύκολη, είναι πράγματι πιο εύκολη, νομίζω ότι κάνετε λάθος. Ναι. Οπότε είναι ορθό να δουλεύετε ό,τι δουλεύετε από τη μία πλευρά, να δουλεύετε την άλλη, εξίσου, άσχετα αν σας φαίνεται ότι μία πλευρά είναι πιο δυνατή, δεν παίζει καθόλου σημασία. Έχετε ένα πολύπλοκο μηχανισμό εκείνη τη στιγμή, φανταστείτε ένα δέντρο με κλαδιά, ποια περιοχή είναι πιο σκληρή, ποια περιοχή είναι πιο μαλακιά. Το ξέρετε αυτό, δεν το ξέρετε. Ούτε υπάρχουν μηχανισμοί να το δείτε αυτό το πράγμα. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να δουλέψετε πάρα πολύ στις στροφικές κινήσεις της σπονδυλικής στήλης, αλλά νοητικά επίσης να πείτε στο άτομο να φαντάζεται ότι κάτι την τραβάει από το κεφάλι, ξέρω εγώ, και θέλει να ανέβει στο ταβάνι του κεφάλι της, καθώς κάνει την άσκηση, οποιαδήποτε άσκηση. Να φαντάζεται τη σπονδυλική στήλη ίσια. Η σπονδυλική στήλη, ας είναι ό,τι είναι, δεν παίζει σημασία. Ας είναι όπως είναι. Κοιτάξτε, όταν έχουμε να κάνουμε με κύφωση και με σκολίωση, εμείς ως θεραπευτές πρέπει να δεχτούμε την κατάσταση του ατόμου και να μην θέλουμε να το διορθώσουμε. Αυτό είναι το πρώτο. Γιατί αν θέλουμε να το διορθώσουμε, κάνουμε πολλά λάθη, με την έννοια ότι θα ανακαλύψουμε, θα βρούμε ασκήσεις που υποτίθεται θα βοηθήσουν το άτομο, που θα το βοηθήσουν σε ένα σημείο, ναι, αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν θα ακούσουμε τις πραγματικές ανάγκες του ίδιου του ατόμου, που είναι εκείνες της ανάπτυξης. Θέλει να αναπτυχθεί, δεν θέλει να καταπιεστεί μέσα στις ασκήσεις. Καταλάβατε, μια ζωή έχει ήδη καταπιεστεί μέσα στην οικογένειά της, έχει συμπιεστεί και ο θεραπευτής με τις ασκήσεις του τη συμπιέζει ακόμα περισσότερο. Οπότε πρέπει να της δοθούν κίνητρα, σε αυτόν τον άνθρωπο, να αναπτυχθεί μέσα από τη σχέση που θα έχετε αναπτύξει μαζί του, με καταλαβαίνετε. Ναι. Δεν είναι τόσο οι ασκήσεις. Πολύ, φυσικά, και στην κύφωση και στην σκολίωση. Οπότε πάμε μαζί. Ναι, έλα πάμε μαζί να το κάνουμε. Δεν θες σήμερα να κάνεις ασκήσεις ή να... Σήκω και φύγε, πάει καφέ, πήγαινε με το φίλο σου. Και δεν είναι καμία υποχρέωση. Μετά την ενηλικίωση, αλλά έχουμε, ας πούμε, ένα... Και με τα παιδάκια. Έχω παιδάκι με 45, είχα τη Φωτεινή με 45% σκολίωση. Είχα μια πάρα πολύ ωραία σχέση μαζί της. Μου έκανε και ζωγραφικές, πανέμορφες, ήταν ταλαντούχο κοριτσάκι, έρχονταν πάντα με τον παππού, τη γιαγιά, τη μητέρα, με την άλλη αδερφή. 2 φορές είδα τον πατέρα της, ο οποίος δεν μου πολύ άρεσε, στη σχέση που είχε δηλαδή με τη Φωτεινή, με την κόρη, και ερχόταν 2 φορές τη βδομάδα, στο παλιό θεραπευτήριο, 2 φορές τη βδομάδα, στους 3 μήνες πάνω είχαμε καταφέρει το 45 να το κάνουμε 28, το κοριτσάκι. Πολλές φορές δεν κάναμε καν ασκήσεις, καθόμασταν μαζί και ζωγραφίζαμε. Εντάξει.
μην τρελαθούμε. Και κατέβηκε η σχολίωση πολύ γρήγορα, 3 μήνες. Ξέρεις τι είναι 3 μήνες. Και θέλανε οι γονείς, ο πατέρας βασικά, να τις βάλει κηδεμόνα. Εν πάση περιπτώσει, κάτσαμε και συζητήσαμε με τη μητέρα για τα ψυχολογικά και δεν συμμαζεύεται του κοριτσιού. Okay. Και άρχισε η μαμά να κάνει ψυχοθεραπεία. Ο μπαμπάς δεν θέλησε ποτέ γιατί δεν είχε πρόβλημα. Έτσι έλεγε. Όχι με τη Χριστίνα, κάνανε μια άλλη ψυχοθεραπεία, εν πάση περιπτώσει. Τελικά οι γονείς χωρίσανε. Στο 5μηνο πάνω από τότε που τους έβλεπα εγώ, οι γονείς χωρίσανε και ο μπαμπάς για της βίας πήρε την κόρη μαζί του. Τη μία κόρη, την άλλη κόρη την άφησε στη μαμά. Στο χρόνο πάνω, το κοριτσάκι ξαναγύρισε σε μένα με 55% σκολίωση. Εντάξει. Εκεί δουλέψαμε λίγο, πολύ λίγο και μετά η μάνα της μετακόμισε. Πήρε τα κορίτσια και έφυγε. Okay. Οπότε καταλαβαίνετε το κίνητρο το ψυχολογικό είναι πολύ δυνατό από πίσω. Ωραία. Γι' αυτό εγώ όσον αφορά τις ασκήσεις της σπονδυλικής στήλης, όσον αφορά τη σκολίωση, την κύφωση, λέω εντάξει είναι οι ασκήσεις ωραίες, αλλά δεν μπορώ να καπακώσω το άτομο εκεί με το κύρος μου ως θεραπευτή και να το αναγκάσω να κάνει, καταλάβατε, ασκήσεις. Πρέπει να είμαι μαζί του, να το αφήσω να αναπτυχθεί. Ο ένας να σηκώσει το κεφάλι και ο άλλος να σηκώσει τη σπονδυλική στήλη. Αυτή είναι η δικιά μου η τοποθέτηση. Οπότε όταν ακούω για ασκήσεις σπονδυλικής στήλης, για σκολίωση και για κύφωση, ψιλογελάω, γιατί το βλέπουμε έτσι και δεν βλέπουμε όλα τα υπόλοιπα. Εγώ πρώτα βλέπω τα υπόλοιπα. Εντάξει. Από τη μία. Από την άλλη, ανάπτυξη είναι το θέμα. Οπότε πώς αναπτύσσετε μια σπονδυλική στήλη, δίνοντας περισσότερη έμφαση από εδώ ή περισσότερη έμφαση από εκεί? Όχι. Η έμφαση γίνεται από εκεί. Κάνεις το κεφάλι, το τραβάς πάνω. Το φως πέφτει από ψηλά, δεν πέφτει από κάτω. Είναι αιτία, ας πούμε, την αιτία το αποτέλεσμα, πώς έγινε. Ρε, είναι πάρα πολύ απλό. Έχει ένα άτομο που έχει σκολίωση, ας πούμε, η κύφωση, ναι, και κάθεται σε μια καρέκλα. Το πιάνει το κεφάλι απαλά, και τότε φαντάζεσαι ότι το κεφάλι θα θέλει να αγγίξει το ταβάνι. Το τραβάς πάνω. Διορθώνεται κατευθείαν η κύφωσή του, η σκολίωσή του κατά 5%. Μόνο με αυτή την άσκηση. Οπότε, γιατί να βάζουμε το μυαλό μας να ψάχνει πολύπλοκα πράγματα? Με τον άνθρωπο πρέπει να είμαστε μαζί. Αυτά τα νέα της χαλή μας. Πάντως, αφήστε το μυαλό σας ελεύθερο να φανταστεί ένα σωρό ασκησούλες κτλ. Αλλά η σκολίωση είναι στροφικές, σας λέω, έτσι, και αναπτυξιακές. Η κύφωση είναι αναπνοή στήθους, γιατί ούτως ή άλλως το στήθος του είναι εντελώς σε μέγενη. Έχει πιο πολύ κοιλιακή αναπνοή. Okay. Η ψώηση του είναι ανύπαρκτη, γιατί οι ψώες είναι οι πρώτοι που έχουν πει «Σε δέχομαι ως βασιλέα, εγώ δεν θα γίνω ποτέ βασιλιά στη θέση του βασιλιά». Okay. Οι ψώες, κατευθείαν. Οπότε, αυτά. Για τον κηδεμόνα, αν σε ρωτάνε, τι τους λες? Δεν ξέρω, άμα θέλουν να πάρουν οι γονείς κηδεμόνα, να πάρουν. Εγώ δεν έχω σχέση. Δεν θέλω να έχω σχέση με αυτό. Καλά, ναι, οι περισσότεροι γονείς. Όχι, και καλά μας σε ρωτήσουν τη γνώμη σου. Άμα θες τη λέμε αυτή να δοκιμάσουμε και κάτι άλλο σχετικά με φέρε μου μια άμα δεν τους βάζεις μόνο και αν το αντέχει η μικρή που είναι τώρα 15 χρόνια, δεν θα κρύβω σωστά. Αλλά ούτε όλοι. Όχι, δεν παίρνω θέση απέναντι σε αυτό. Ό,τι πει ο γιατρός, ο πατέρας και η μητέρα. Για να τελειώσουμε αυτές τις εικόνες τώρα, είμαστε στον Αυχένα. Αυτή είναι μια normal θέση, το Αυχένα. Στα ακτινογραφία επίσης το βλέπουμε. Το κέντρο βάρους περνάει από το αυτή στο... Το κέντρο βάρους περνάει λοιπόν από την κροταφογναθική, από τον άξονα της κροταφογναθικής, σχεδόν ευθεία στον άξονα των ώμων.
Αυτός είναι ένας υγιής αυσένας, χωρίς οστεόφυτα, χωρίς καθιζήσεις, etc. Κοιτάξτε τον Άτλαντα, τη θέση που έχει, περίπου 45 μοίρες. Είναι normal. Ναι, normal, απόλυτα. Ναι, στην όρθια θέση, ναι. Δεν είναι συνόρθωση, δηλαδή. Δεν είναι... Όχι, κανονικός είναι εκεί. Απόλυτα κανονικός. Ναι. Εδώ πέρα τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει μια μετατόπιση της νοητής ευθείας. Έχει περάσει ήδη το κεφάλι, γλιστράει προς τα μπροστά. Κοιτάξτε τον Άτλαντα, ο οποίος αλλάζει θέση. Κοιτάξτε πώς είναι εδώ. Ήδη η γωνία του έχει μετατοπιστεί προς τα κάτω. Okay. Και αυτό το ονομάζουμε επίσης ευθιασμό του αυσένα, ευθιασμένος αυσένας. Δεν είναι παθολογικό από μόνο του, μην νομίζετε. Φυσιολογικός αυσένας είναι, όπως έχουμε και ευθιασμένη οσφυϊκή μοίρα. Δεν τρέχει τίποτα. Εντάξει. Αυτό δεν είναι παθολογικό. Ούτε θα τον εμποδίσει να κάνει κάποιες κινήσεις που κάνει ένας νορμάλ, ας πούμε, άνθρωπος. Ωραία. Στη ζωή του. Αλλά μήπως είναι επικίνδυνο, μήπως είναι να πάθει... Τίποτα δεν θα πάθει. Τίποτα δεν παθαίνει, μια χαρά είναι ο άνθρωπος, έτσι. Οι πιο πολλοί, άμα τους δείτε τις ακτινογραφίες, έχουν ευθιασμένο αυσένα. Okay? Απλά, επειδή το κεφάλι κινείται προς τα μπροστά, μπορούν να δημιουργήσουν είτε μια κύφωση περισσότερη, είτε να υπάρχουν αδυναμία στους ψώες, okay? Αλλά ό,τι έχουν αυτοί έχουν και όλοι οι υπόλοιποι, σαν παθολογίες. Εντάξει, μην τρελαθούμε, δηλαδή, μην πούμε ότι αυτό είναι αιτία και πονάει οι ψώες σου. Ναι, υπάρχει πιθανότητα. Okay? Αλλά... Τα ίδια αυσενικά έχουν και με τους normal αυσένες. Τα ίδια αυσενικά δεν... Εδώ πέρα έχουμε μια κύληση ακόμα περισσότερο. Η νοτιή ευθεία έχει φύγει έξω από το κεφάλι. Εδώ αρχίζει η παθολογία όμως. Okay? Εδώ αρχίζουν οι παθολογίες. Αρθροπάθειες του αυσένα και δεν συμμαζεύεται. Εδώ έχουμε πραγματικά παθολογίες. Και αυτές οι παθολογίες τώρα που μπορούν να παρουσιαστούν εδώ είτε με πόνο είτε χωρίς πόνο, δηλαδή ούτε ζαλάδες έχουν ούτε τίποτα, ούτε αυγενικά έχουν ούτε τίποτα. Αυτές οι παθολογίες όμως εδώ θα μεταφραστούν στο κάτω τρίγωνο της λεκάνης, ούτως ή άλλως. Okay. Αυτό που έχω παρατηρήσει εγώ είναι ότι όλοι αυτοί της φάσης 2 και της φάσης 3 άνθρωποι που έχουν πολύ μετατοπισμένο, δηλαδή κέντρο νοητή ευθεία εδώ πέρα, έχουν όλοι θέματα με το θώρακά τους, δηλαδή αναπνοή ανύπρακτη, θωρακικά. Και η πρώτη μου δουλειά είναι να τους ανοίξω την αναπνοή, προσωπικά, εντάξει, χωρίς να πηγαίνω στις παθολογίες τους. Εδώ ο Άτλαντας έχει πέσει ακόμα λίγο πιο κάτω και κοιτάξτε εδώ πέρα που έχει οπίστια λόρδωση, το βλέπετε, το βλέπουμε καμιά φορά επίσης σε κάποια άτομα, οπίστια λόρδωση. Δεν εμποδίζει τις κινήσεις του αυσένα, η οπίστια λόρδωση, καθόλου. Okay? Ούτε δίνει περισσότερα αυσενικά από ό,τι στους άλλους ανθρώπους. Όμως δημιουργεί θέματα στη λεκάνη. Ναι, δημιουργεί θέματα στη λεκάνη. Τροχαντηρίτιδες, πόνους στα γόνατα. Ναι, αλλάζει το κέντρο βάρους. Εντάξει, αλλάζει το κέντρο βάρους. Ναι. Αυτό. Τώρα, πιστεύω ότι οι ασκήσεις που μπορούμε να κάνουμε για να διορθώσουμε αυτή την κατάσταση δεν είναι να διορθώσουμε τόσο τον αυσένα, όσο να ισχυροποιήσουμε το μυϊκό σύστημα του κορμού, πρόστια και οπίστια. Έτσι ώστε το ίδιο το σώμα να βρει νέες ισορροπίες, όχι όμως όσο αφορά πρώτα τον αυσένα και το κεφάλι, αλλά σπονδυλική στήλη, λεκάνη. Και γι' αυτό αυτούς τους στέλνω οπωσδήποτε να κάνουν γιόγκα ή πιλάτες. Οπωσδήποτε. Έτσι, γιατί μέσα από τη γιόγκα, ας πούμε, θα αρχίσει το σώμα τους να βρίσκει ισορροπίες στο σύνολό του. Αλλά όχι εστιασμένα εδώ, στο πρώτο τρίγωνο και μόνο. Okay. Αυτά. Τι άλλο. Όταν όμως γράφει, ας πούμε, η μαγνητική τους ότι έχει στένωση στο νοτιό σάκο, εκφυλιστικές αλλοιώσεις,